Yo, and welcome to the third episode of my vlog slash podcast, which I decided are now called Feta Talks. So, καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο, and let's go. So, before I get into today's topic, I just want to say thank you to everyone for the amazing response to the first two episodes, for tuning in, for watching, for messaging me, for everything. I hope you guys are enjoying this as much as I am. This is for sure helping me a lot considering the situation. So yeah. Now into today's topic. It's gonna be an emotional one for me. And after I finish with the explanation, I want to speak only in Greek because this episode is dedicated to my papu and yaya, who unfortunately we lost them. My family and I we lost them this year. But their legacy will live on forever, and I'm certain of that. Και γι' αυτό θα αρχίσω τώρα στα ελληνικά να μιλήσω λιγάκι για τη ζωή του παππού και της γιαγιάς μου και τη διάφορα που κάνα στη ζωή μου. Ωραία, πάμε. Όπως είπα και στα αγγλικά, αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο στον παππού μου και στη γιαγιά μου, τον Κωνσταντίνο και την Παναγιώτα Χριστάκη. Δύο υπέροχα, απίστευτα άτομα που ήταν μετανάστες από την Ελλάδα στο Καναδά, κάναν παιδιά, είδαν τα εγγόνια τους, κάναν δύο ολόκληρες υπέροχες ζωές και τώρα θέλω κάπως να τους εκτιμήσω λιγάκι. Ωραία. Ο παππούς μου γεννήθηκε το 1932 στην Απιδιά Λακωνίας, σε ένα μικρό χωριό που τότε πιστεύω θα είχε πληθυσμού κάπου γύρω στα 800 άτομα. Τη σημερινή ημέρα έχει γύρω στα 300-400. Και η γιαγιά μου 10 λεπτάκια πιο μακριά, σε μια κομμόπολη ας πούμε, λέγεται Μολάους, έχει γύρω στα 3-4 χιλιάδες κάτοικους, και δηλαδή γεννηθήκαν πολύ κοντά ο ένας τον άλλον. Η γιαγιά μου το 42 γεννήθηκε. Τώρα για τον παππού και τη γιαγιά ήταν δύο άτομα γεμάτοι με εμπειρίες, δηλαδή ζήσαν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, τον εμφύλιο πόλεμο, ήρθαν μετανάστες την δεκαετία του 60 στο Καναδά και χρησιμοποίησαν όλες τις εμπειρίες που είχαν στις ζωές τους, όλα αυτά που είχαν μάθει και τα δώσαν κάτω στα παιδιά τους και στα εγγόνια τους. Τι να πω, ο παππούς και η γιαγιά μου για μένα ήταν η κολλητή μου, η καλύτερη μου φίλη. Εγώ σήμερα ο άνθρωπος που είμαι είναι, και το λέω ξεκάθαρα, είμαι ο άνθρωπος που είμαι σήμερα επειδή έχω το μυαλό και την καρδιά του παππού μου και της γιαγιάς. Αλλά πώς να το πω, ένα connection που είχα με τον παππού και τη γιαγιά, μια σχέση, μια πολύ καλή σχέση που είχαμε μαζί, ούτε μπορώ να το καταλάβω κι εγώ, ήταν κάτι μαγικό για μένα. Φέτος σίγουρα ήταν η πιο δύσκολη χρονιά της ζωής μου. Πέρασαμε πολλά οικογενειακώς, αλλά είχα μια ευκαιρία τώρα που κάθομαι στο σπίτι τόσους μήνες που αναρρώνω μετά από το κορονοϊό και τέτοια, και είχα μια ευκαιρία να σκεφτώ λιγάκι όλα αυτά που μου έχουν μάθει. Ο παππούς και η γιαγιά μου εννοείται μαζί με τους γονείς και την υπόλοιπη οικογένεια, θείους, θείες κτλ. Με έχουν μάθει τα πάντα στη ζωή μου, τα πάντα. Αλλά πιστεύω πως τα τρία μεγαλύτερα μαθήματα που μου έχουν μάθει ο παππούς και η γιαγιά μου είναι αυτά τα τρία. Το πρώτο είναι το σεβασμό. Πώς να είσαι άνθρωπος με σεβασμό, άνθρωπος του σεβασμού. Δηλαδή πώς να φερθείς σε και ξένα άτομα και άτομα που αγαπάς. Να είσαι άνθρωπος του σεβασμού. Ξέρεις, όταν μπαίνει ένας σε ένα χώρο, να σηκώνεσαι πάντα να τον χαιρετάς, να τον κοιτάς στα μάτια, να μιλάς ευγενικά στον συνάνθρωπό σου. Αυτό για μένα το σεβασμό σίγουρα από το παππού και τη γιαγιά το έμαθα και το κρατώ μέχρι τη σημερινή ημέρα. Το δεύτερο πράγμα ήταν την πίστη στο Θεό. Ο παππούς και η γιαγιά ήταν δύο πίστοι άνθρωποι. Ειδικά η γιαγιά μας έλεγε πάντα για τις γιορτές, για τον Άγιο Νεκτάριο, για τον Άγιο Ραφαέλ, για τον Άγιο Νικόλα, για όλους. Και είναι ένα πράγμα που σίγουρα το έχω κρατήσει μαζί μου, την πίστη μου,
Ε, το βλέπετε εδώ στο σταυρό. Και πάντα προσέχουμε κάθε μέρα στον Θεό, σε αυτούς τους Άγιους και σίγουρα στον παππού και στη θεία που μας προσέχουν από ψηλά. Αλλά αυτό το πράγμα γενικά ψυχολογικά σε όλα τα μέρη της ζωής μου με έχει βοηθήσει και τους ευχαριστώ που με έχουν μάθει να πιστεύω στον Θεό, ο παππούς και η γιαγιά μαζί με τη μάνα μου και όλη την οικογένειά μου. Και το τρίτο πράγμα, σίγουρα, ήταν να είμαι περήφανος Έλληνας. Αυτό το πράγμα μου το έλεγε ο παππούς μου από μικρό παιδί. Δηλαδή τώρα τι σημαίνει να είσαι Έλληνας. Κοίτα, εγώ είμαι Έλληνας του εξωτερικού, τρίτης γενιάς. Ήρθα μετανάστες οι παππούδες και οι γιαγιάδες. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είμαι Έλληνας. Ο Έλληνας το έχει μέσα του να είναι Έλληνας. Και μου το είχαν πει από πολύ μικρό παιδί αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ναι, έχω γεννηθεί στο Καναδά. Σέβομαι αυτή τη χώρα. Ευχαριστώ αυτή τη χώρα για όσο μου έχει δώσει. Αλλά μέσα στο αίμα μου, αλλά και πιο πέρα από το αίμα, μέσα στο μυαλό μου, μέσα στην νοοτροπία που φέρουμε σε άτομα, πρέπει να είσαι Έλληνας. Τι σημαίνει να είσαι Έλληνας? Να είσαι κύριος. Να έχεις αυτή τη φιλοσοφία που είχαν οι παλαιοί Έλληνες. Να ρωτάς γιατί είναι η ζωή έτσι, πώς μπορείς να σκεφτείς αλλιώς. Τι άλλο, γενικά σεβασμό για το πολιτισμό του Ελλήνου, για το ελληνισμό γενικά, από μεγάλα μαθήματα ως και τα μικρά. Εγώ το ξέρω, το έχετε καταλάβει, είμαι πολύ περήφανος Έλληνας και σίγουρα ευχαριστώ τον παππού και τη γιαγιά, ειδικά τον παππού γι' αυτό και πιστεύω ότι για αυτό το πράγμα ειδικά, να μιλάμε με αυτή την υπέροχη γλώσσα π.χ. τώρα και τα αγγλικά που μιλάω, είναι 80% από τα αγγλικά, από τα ελληνικά έχουν έρθει. Αυτό τώρα δεν είναι αστείο, δεν είναι πράγμα που το λένε όλοι οι Έλληνες παππούδες. Όντως ισχύει αυτό το πράγμα. Και το έχω καταλάβει και ένα πράγμα που δεν μπορείτε να πιστέψετε πόσο έχει αλλάξει τη ζωή μου και πόσο ευχαριστώ τον παππού και τη γιαγιά, αλλά τον παππού που πάντα μας έλεγε να μιλάμε τα ελληνικά, να κρατήσουμε τη μητρική μας γλώσσα. Για μένα έχει αλλάξει τη ζωή μου. Μου έχει ανοίξει πολλές πόρτες. Έχω κάνει τις καλύτερες φιλίες με παιδιά από Ελλάδα και εδώ στο Καναδά και στην Ελλάδα που μιλάμε μεταξύ μας ελληνικά. Αλλά γι' αυτό πιστεύω πως είχα μια πολύ καλή σχέση, πολύ κοντινή επαφή μαζί με τον παππού και τη γιαγιά, επειδή μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε άνετα. Ο ένας κατάλαβε τον άλλον και πιστεύω προσωπικά πως σήμερα αυτό είναι ένα πολύ σπάνιο πράγμα. Ένας έγωνας του εξωτερικού να μιλάει με τον παππού και τη γιαγιά. Είναι ένα πράγμα που σίγουρα τους ευχαριστώ για αυτό το πράγμα που έχω μάθει τα ελληνικά, που προσπαθώ κάθε μέρα να κρατήσω τη μητρική μας γλώσσα και γενικά για τον άνθρωπο που με έκανε μαζί με το υπόλοιπο σώμα μου. Ο παππούς και η γιαγιά έχουν έρθει από τη Λακωνία, δηλαδή κάνα μισάωρο, 45 λεπτάκια έξω από τη Σπάρτη. Και γενικά, παππού, γιαγιά, το ξέρω ότι έχετε φύγει από κοντά μας, αλλά θα μείνετε πάντα αξέχαστοι και το ξέρω ότι οι ψυχές σας είστε ακόμα εδώ τριγύρω, γιατί σας νιώθω, σας μυρίζω, κλείνω τα μάτια μου και σας βλέπω. Ονειρεύω τα βράδια και είστε εκεί κοντά μου. Και με τα πράγματα που μου έχετε μάθει, τα μεγάλα και τα μικρά πώς να περνάς τη ζωή σου, τι άνθρωπος να είσαι, πώς να απολαύσεις ένα καφεδάκι, την ελληνική μουσική, πώς να την αγαπήσουμε. Αυτά τα πράγματα έχω μάθει από εσάς. Τα βράδια που βλέπαμε στην υγειά μας, στη τηλεόραση, τα τραγούδια που τραγουδάγαμε παππού και γιαγιά. Πολλά πράγματα έχω μάθει από εσάς και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Θα μείνετε για πάντα ξέχαστοι. Ξέρω ότι ακόμα ζείτε, είστε τώρα με το Θεό και προσέχετε όλη την οικογένεια μας και όλο τον κόσμο. Σας αγαπώ, σας ευχαριστώ και θα είστε για πάντα στην καρδιά μου και πάντα στο αίμα μου. Σας αγαπώ. Βάλει το χέρι σου απάντε.
Ρε εσύ πιάσ' το σταφύλι ρε, δεν σε δακό. Το πιάνω. Εδώ έχουμε τα σταφύλια, σε λίγο καιρό θα γίνουνε. Έχουμε τις μελιτζάνες, έχουμε την κλιματαριά που ξαπλώνει ο παππούς στην καρέκλα που βάνει. Έχουμε τον κήπο, διάφορα φυτά του μαϊντανού, τη σικιά που είναι γεμάτο σίκα και οι άλλοι μέσα, τα φασόλια, τις ντομάτες. Θες να πάρεις πέρα τις πιπεριές. Άρε Βασίλη. Να, η πιπεριά. Αχ Βασίλη, δώσε μου τη μαγκούρα ρε Βασίλη, δώσε μου τη μαγκούρα. Πιάσε και εσύ ένα πίμα άμα θέλεις. Ένα πέμπα. Πιάσε ένα πίμα. Δείξε τα φασόλια πίσω σου. Πιάσε τα Ο φασόλια. Μπαρμπακώστας εδώ μας έχει τρελάνει με τον κήπο. Νομίζει ότι έχει τον καλύτερο κήπο του κόσμου. Όχι νομίζουμε. Όχι νομίζω, είναι λέει, είναι. Πολλά φιλιά σε όλους, πολλά φιλάκια σε όλους και σας έχουμε απεθυμίσει. Γεια χαρά, γεια. Και, γεια σας. Γεια. Μου πάει το καπέλο.